Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σάββατο 24 Οκτωβρίου 2015 είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΕΝΑ. Θα δούμε και απόψε μαζί αναλυτικά τα γεγονότα από την κεντρική Ελλάδα και όχι μόνο. Και θα ξεκινήσουμε με το πολύ σημαντικό ζήτημα της Σχολής Θετικών Επιστημών που σχεδιάστηκε το προηγούμενο διάστημα, κυρίως από την πλευρά του πρώην αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών του κ. Σταϊκούρα, και περιμένουμε εξελίξεις σε σχέση με τις παρεμβάσεις των κυβερνητικών βουλευτών για να κρατηθεί η σχολή εδώ και να μείνουν και τα 950.000 ευρώ στον λογαριασμό για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Το ρεπορτάζ λέει ότι έχουν υπάρξει επαφές των βουλευτών της Φθιώτιδας και όχι μόνο με τους αρμόδιους υπουργούς. Πάμε να δούμε το βίντεο με τι ζήτησαν ο κύριος Τσαμαδιάς και ο κύριος Σταϊκούρας και αμέσως μετά να επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά με τον κύριο Μιχελή που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στη Βουλή και παρακολουθεί την εξέλιξη της διαδικασίας για τις άδειες των τηλεοπτικών σταθμών και όχι μόνο, και να έχουμε κουβέντα μαζί του. Στο βίντεο αρχικά. Επειδή δεν μπορώ να καλέσω τους δύο υπουργούς, καταρχήν απευθύνω έκκληση, πρόσκληση στους τέσσερις βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, που είναι το κυβερνών κόμμα αυτή την περίοδο. Οι τέσσερις αυτοί κύριοι θα πρέπει να πάρουν τη σκυτάλη και αν υποθέσουμε ότι όλη η ιστορία ήταν ένας αγώνας 800 μέτρων, τη σκυτάλη η προηγούμενη κυβέρνηση, ο κύριος Σταϊκούρας με συνεργάτες του από τη Λαμία, πήγαν τα 799 μέτρα. Οι πολίτες απεφάσισαν ένα μέτρο πριν το τέρμα η σκυτάλη να παραδοθεί σε άλλο κόμμα, όπως είχαν δικαίωμα να το κάνουν. Πλέον αυτό το υπολοιπόμενο ένα μέτρο θα πρέπει να το τρέξουν κατά πρώτο λόγο οι τέσσερις βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως, σε αυτή την προσπάθεια και οι κινήσεις του πέμπτου βουλευτή Φθιώτιδας, του κυρίου Σταϊκούρα, θα είναι τουλάχιστον υποβοηθητικές. Είχαμε συμφωνήσει τότε να μεταφερθεί συγκεκριμένη γη, έκταση γης, για να εγκατασταθεί η Σχολή Θετικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας στη Λαμία και να γίνουν και οι δομές έρευνας και τεχνολογίας, έρευνας καινοτομίας και τεχνολογίας από τον Δήμο Λαμίων στη Λαμία. Έγιναν όλες αυτές οι διαδικασίες, ο Δήμος και το Πανεπιστήμιο έστειλαν τα σχετικά έγγραφα και το κυριότερο, είχαν εξασφαλιστεί οι 950.000 ευρώ πόροι που χρειάζονται, προκειμένου το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας να μπορέσει να κάνει μεταφορά των περιουσιακών του στοιχείων σε κάποιον άλλο χώρο. Αυτό δε έχει επιβεβαιωθεί από τον ίδιο τον ίν Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Τσακαλώτο, από το αποθεματικό το οποίο παρουσιάζει κάθε μήνα στη Βουλή των Ελλήνων και στο οποίο λέει ότι οι πόροι που είχαν εξασφαλιστεί πριν το τέλος του 2014 εξακολουθούν να υφίστανται. Αλλά πότε υφίστανται οι πόροι αυτοί? Μέχρι το τέλος της χρονιάς. Αν συνεπώς δεν ολοκληρωθεί το έργο μέχρι το τέλος της χρονιάς της μεταφοράς των πόρων από το Υπουργείο Οικονομικών στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας για να ξεκινήσει η διαδικασία να υλοποιείται, τότε χάνονται οι πόροι. Το αποθεματικό στο τέλος της χρονιάς μηδενίζεται. Άρα, πράγματι, υπάρχει σοβαρός κίνδυνος. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι είχα αναδείξει το θέμα. Στη Βουλή είχε έρθει η κυρία Βαλαβάνη τότε και έθεσε ένα αμφιβόλο ακόμα και τη λειτουργία της ίδιας της σχολής. Μια σχολή που είναι βασικός πυλώνας ανάπτυξης της περιοχής μας με θετικές εξωτερικότητες που ήδη αναγνωρίζονται από την τοπική κοινωνία. Και θέλω να πιστεύω ότι θα αρχίσει η κυβέρνηση να λειτουργεί και προς αυτή την κατεύθυνση. Μέχρι τώρα, δυστυχώς, 8 μήνες δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα, πολύ. Ενώ η πόλη είναι εκεί, διαθέσιμη. Πάμε τώρα σε αυτή την περίφημη Σχολή Θετικών Επιστημών. Άνοιξαν το θέμα οι κύριοι Τσαμαδιάς και Σταϊκούρας. Υπήρξε και νεότερη απάντηση από τον πρώην αναπληρωτή Υπουργό Οικονομικών για τις δικές του ενέργειες. Να συζητήσουμε το θέμα ουσιαστικά με τον αρμόδιο κυβερνητικό βουλευτή για θέματα παιδείας, με τον κύριο Θανάση Μιχελή. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Στεργιόπουλε. Κύριε Μιχελή, ξέρω πολύ καλά ότι σας έχουμε βγάλει έξω από τη συνεδρίαση στο Κοινοβούλιο. Θέλουμε μία απάντηση δική σας για τη μοίρα ουσιαστικά της Σχολής Θετικών Επιστημών, γνωρίζοντας ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα για την περιοχή και τον κίνδυνο που διατρέχουμε να χάσουμε και τις 950.000 που έχουν περάσει από το 2014 στο 2015 ακριβώς για αυτό το σκοπό.
Λοιπόν, το πρώτο είναι να πούμε ότι δεν θα τις χάσουμε. Έχω κάνει ερώτημα, όχι επίσημο διαμέσου του κοινοβουλευτικού ελέγχου, στον κύριο Αλεξιάδη. Περιμένω την απάντηση από τον αρμόδιο συνεργάτη του για την εγγραφή αυτού του ποσού στον επόμενο προϋπολογισμό. Όταν θα έχω την απόλυτα ακριβή απάντηση, θα σας απαντήσω και θα σας ενημερώσω. Το πράγμα το βλέπει θετικά ο κύριος Αλεξιάδης. Άρα λοιπόν έχουν γίνει ενέργειες για να μην χαθούν καταρχήν τα χρήματα, έτσι. Ασφαλώς είναι ενημερωμένη και η κυρία Αναγνωστοπούλου, η αναπληρωτής υπουργός παιδείας για θέματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Ενημερώθηκε και ο κύριος Αλεξιάδης από μένα προσωπικά και οι δυο. Περιμένω την ακριβή απάντηση από τον κύριο Αλεξιάδη. Αυτό το ποσό, να πούμε, αναφέρει το οικόπεδο πάνω από την ΠΑΒΙΠ για την χωροθέτηση, για τον χώρο κατά κρίβεια του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας παράρτημα Λαμίας, για να είμαστε ακριβείς. Η σχολή τώρα, στη σχολή τη βλέπουμε θετικά, μέσα σε ένα πλαίσιο γενικότερης αντιμετώπισης της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης σχολών, ποιες και πού δηλαδή, σε αυτό το ερώτημα ζητήσαμε μαζί με, και με άλλους συναδέλφους της Λαμίας, βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ εννοώ, συνάντηση την ερχόμενη Τρίτη με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου για να σμπρώξουμε προς την κατεύθυνση ίδρυσης σχολής, ώστε η Λαμία να έχει τον αρμόδιο, τον απαιτούμενο αριθμό τμήματων, ώστε να συγκροτηθεί πανεπιστήμιο Ρούμενης, όπως λέγαμε παλιότερα. Με ακούτε? Βεβαίως και σας ακούμε πολύ καθαρά. Η δική σας θέση συνολικά σε αυτό το ζήτημα είναι ότι πρέπει να παλέψουμε να το κρατήσουμε ή έχετε διαφορετική στρατηγική? Η άποψή μου, που είναι και άποψη της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου, άρα και της κυβέρνησης από παλαιότερα του ΣΥΡΙΖΑ, είναι ότι σε κάθε έδρα περιφέρειας, δηλαδή στις 13 πόλεις που αποτελούν έδρες περιφέρειας, ασφαλώς μπορεί και πρέπει να υπάρχουν πανεπιστήμια, είτε ΑΗ, είτε ΤΕΗ, είτε και τα δυο. Εκεί όπου υπάρχει, γενικότερα το λέω αυτό, μια επιφυλακτικότητα, είναι κατά πόσον είναι εφικτό και εύστοχο να διασπείρονται αυτά στους νομούς κάθε περιφέρειας. Επομένως, στέκομαι στο πρώτο και λέω, η Λαμία ως έδρα της περιφέρειας και που θα πρέπει να παραμείνει αυτή, ανοίγω παρένθεση, συζητείτε το χωροταξικό τη Δευτέρα, και θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί σε κάποιες τρύπες που πάνε να ανοίξουν στο χωροταξικό για να αφήσουν ζητήματα αμφισβήτησης της Λαμίας. Αυτό ακριβώς θα σας ρωτούσα τώρα. Δηλαδή, τι σχέση έχει η διεκδίκηση με αυτά τα περίεργα που συμβαίνουν και στο χωροταξικό? Είναι απλό, κύριε Στεργιόπουλε. Όταν η Λαμία είναι έδρα περιφέρειας, βάσιμα και ισχυρά, μπορεί να διεκδικεί να έχει ΑΕΗ και ΤΕΗ. Αν μια πόλη δεν είναι έδρα περιφέρειας, θεωρώ και είναι αδύναμη να διεκδικεί να έχει ΑΕΗ και ΤΕΗ. Γιατί δεν μπορεί τελικά να πάμε στο παλιό ρυθέν επί εποχής δικτατορίας, κάθε πόλη και γήπεδο, κάθε χωριό και γυμναστήριο. Δεν γίνεται αντικειμενικά, δεν είναι εφικτό. Επομένως, ολοκληρώνοντας τη σκέψη μου, σας λέω ότι εμείς θα κινηθούμε στην κατεύθυνση, και όταν λέω εμείς εννοώ οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ Θεότητας, υποθέτω όλοι οι βουλευτές της Θεότητας, θα κινηθούμε στην κατεύθυνση και τμήμα φυσικό να γίνει, θετικών επιστημών να γίνει, είμαι φυσικός και παρασύρθηκα, τμήμα θετικών επιστημών να γίνει και άλλα τμήματα, αν είναι δυνατόν, να σχεδιαστούν προσεκτικά και να ολοκληρωθούν, ώστε να έχουμε ένα πλήρως συγκροτημένο πανεπιστήμιο στην πόλη μας ως έδρα της περιφέρειας Στερεάς. Κύριε Μιχελή, είστε ανοιχτός σε συνεργασίες. Είπατε πριν, το έχετε πει ήδη δύο φορές, ότι θέλετε τη συνεργασία όλων και όχι μόνο των κυβερνητικών βουλευτών. Επειδή αυτή την περίοδο ο μοναδικός βουλευτής που υπάρχει από τη Νέα Δημοκρατία είναι αυτός που πάλεψε το προηγούμενο χρονικό διάστημα για το θέμα, δηλαδή ο κύριος Σταϊκούρας, είστε ανοιχτός σε συνεργασίες ακριβώς για την επίτευξη του στόχου? Ασφαλώς. Η χώρα είναι μία, η πόλη μας είναι μία. Και υπάρχουν κοινά συμφέροντα, έστω και αν υπάρχουν και αντικρουόμενα συμφέροντα. Η ίδρυση ενός πανεπιστημίου στην πόλη της Λαμίας είναι κοινό συμφέρον και της χώρας και του τόπου μας. Επομένως, θα πρέπει σε αυτό να συνεργαστούμε όλοι οι βουλευτές, όλοι οι φορείς. Κύριε Μιχελή, σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση στο Δελτίο. Σας ζητώ ξανά συγγνώμη που σας διέκοψα από την Βουλή. Μια πληροφορία να σας πω. Μέχρι το βράδυ θα έχει ψηφιστεί το νομοσχέδιο με πιθανότατα ευρύτατη συνένεση ή στην χειρότερη των περιπτώσεων με όχι αρνητικές ψήφους.
και θα είναι θετικό προς την κατεύθυνση και των περιφερειακών καναλιών, για κατεύθυνση για την οποία κινηθήκαμε όλοι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ της περιφέρειας και όχι μόνο. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα έχουμε νεότερα για αυτό το θέμα αύριο, αφού παρακολουθήσουμε και συνολικά τη διαδικασία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Στεριόπουλε. Να είστε καλά. Πάμε τώρα σε θέματα αυτοδιοίκησης. Η μερίδα επιμόρφωσης δημάρχων και δημοτικών συμβούλων από τις περιφέρειες Θερεάς Ελλάδας και Θεσσαλίας είχαμε χθες με την εποπτεία της ΚΕΔΕ στα Καμένα Βούρλα και όχι μόνο. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και την συστράτευση που ζήτησαν όλοι, προκειμένου να στηριχθούν οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, που είναι και οι μόνοι που βρίσκονται κοντά στους πολίτες. Με καρφιά από τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ, Γιώργο Πατούλη, πραγματοποιήθηκε την Παρασκευή στα Καμένα Βούρλα η ημερίδα του Προγράμματος Επιμόρφωσης Δημάρχων και Δημοτικών Συμβούλων. Δήμαρχοι και μέλη της αυτοδιοίκησης από τη Στερεά Ελλάδα και τη Θεσσαλία έδωσαν το παρόν στην ημερίδα που διοργάνωσε η ΚΕΔΕ με την υποστήριξη του Υπουργείου Εσωτερικών και της Ελληνικής Εταιρείας Τοπικής Ανάπτυξης και Αυτοδιοίκησης. Στην ημερίδα του Προγράμματος Επιμόρφωσης μίλησε και ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ, Γιώργος Πατούλης, ο οποίος μέσα από την ομιλία του με θέμα τη νέα στρατηγική αντίληψη της πρωτοβάθμιας αυτοδιοίκησης για τη μεταρρύθμιση του κράτους, κατήγγειλε τον αποκλεισμό της ΚΕΔΕ από τη διαβούλευση σχετικά με το άρθρο 13 του Πολυνομοσχεδίου, σύμφωνα με το οποίο απαλλάσσονται από δημοτικά τέλη οι παραχωρησιούχοι του δημοσίου. Καταγγέλλω από αυτόν εδώ το χώρο, όπως κάναμε και γράφος, το ότι 17 φορείς καλέστηκαν την Πέμπτη που μας πέρασε, εάν θέλετε, ακόμα και εξοραϊστικοί σύλλογοι και συγκεκριμένη παρέμβαση του Προεδρεύοντα της συγκεκριμένης Επιτροπής, αφαίρεσε την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος από την διαβούλευση, διότι η αλήθεια ακούγεται και φαίνεται, όσο και να θέλει κάποιος να την κρύψει. Και θεωρώ ότι τέτοιες πρακτικές δεν θέλουμε να πιστεύουμε ότι αφορούν τον πρόεδρο της Βουλής, κάτι στον οποίο χθες επισημάναμε γράφος για το γεγονός. Επιπλέον, ο κύριος Πατούλης αναφέρθηκε σε 4 άξονες, στους οποίους θα πρέπει να γίνουν δραστικές αλλαγές, με σκοπό τη βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών προς τους πολίτες. Απότερος σκοπός κάθε προσπάθειας ανασυγκρότησης πρέπει να είναι η βελτίωση της ποιότητας των παρεχομένων υπηρεσιών προς τους πολίτες μας πρωτίστως. Για να επιτευχθεί ο σκοπός αυτός, θα πρέπει να στηριχτούμε σε 4 άξονες. Άξονας πρώτος, στρατηγική ηγεσία. Άξονας δεύτερος, αλλαγές στην οργανωτική δομή, δηλαδή ένα νέο μοντέλο διοίκησης μέσω στόχων, με πρότυπα αξιολόγησης, με πιστοποίηση ποιότητας. Άξονας τρίτος, τεχνολογία, πληροφορική και ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Και άξονας τέταρτος, κουλτούρα, επικοινωνία, συνεργασία, επίλυση συγκρούσεων. Τέλος, ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ κάλεσε τους αυτοδιοικητικούς να συμμετάσχουν σε μια ειρηνική επανάσταση, όπως τη χαρακτήρισε, με σκοπό την αλλαγή της υπάρχουσας κατάστασης της χώρας. Θα ήθελα να σας καλέσω σε ένα ενωτικό, σε μια ενωτική, ειρηνική, αυτοδιοικητική επανάσταση, η οποία θα φέρει μια διαφορετική κατάσταση από αυτήν που ζει η χώρα μας και δεν θα έπρεπε να ζει. Αυτά είπε ο κύριος Πατούλης στο Βήμα. Πάμε να δούμε τώρα τι είπε και στο μικρόφωνο του Ένα. Καταρχήν πρέπει να αντιληφθούμε τι γίνεται στην Ευρώπη. Ο τροχός έχει ανακαλυφθεί, το επιτελικό κράτος υπάρχει, υπάρχουν κοινωνίες που το εφαρμόζουν και εδώ έχουμε ολιγορήσει. Οι τοπικές κοινωνίες κάνουν ό,τι μπορούν στη χώρα μας. Οι Δήμοι, χωρίς πόρους, χωρίς προσωπικό, με μεγάλη βραδύτητα του κράτους να εφαρμόσει νόμους και αποφάσεις, προσπαθεί με αυτοδιαχείριση των δημοτικών αρχόντων να κάνει ό,τι μπορεί για τους πολίτες. Χρειάζονται αλλαγές. Χρειάζεται μεταρρύθμιση. Η αυτοδιοίκηση είναι όριμη να δώσει προτάσεις. Το κράτος πρέπει να πάρει την πολιτική πρωτοβουλία και να έχει τη βούληση. Ακούει η κυβέρνηση. Θα σας πω ότι η κυβέρνηση μέσα στους 7 μήνες έκανε 3 εκλογές. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ηγεσία του Υπουργείου Ιστορικών και των συναρμοδίων Υπουργείων. Αναμένουμε, βεβαίως μέσα από τις συζητήσεις που έχουν ξεκινήσει, είναι αλήθεια, να μπορέσουν να αντιληφθούν το αυτονόητο.
τις μεταρρυθμίσεις και στον εγκύτερο βαθμό να υπάρχουν νομοθετικές ρυθμίσεις, να έρθει η δημοκρατία, η πόρη, το ΕΣΠΑ και η δημιουργία και η ανάπτυξη τελικά. Καλέσατε σε συστράτευση κλείνοντας τον επιλόγο. Πώς είναι αυτή η συστράτευση, πώς μπορεί να επιτευχθεί? Η συστράτευση σχετίζεται με την ενότητα της αυτοδιοίκησης στην ολότητά του. Δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε συμπολίτευση με αντιπολίτευση μέσα στα δημοτικά συμβούλια. Δεν έχουν να χωρίσουν τίποτα οι Δήμοι μεταξύ τους, ούτε οι περιφέρειες. Αυτό όμως που έχουμε σίγουρα να κερδίσουμε είναι να ενδυναμώσουμε την ενότητά μας και να επιβάλλουμε, αν η κεντρική εξουσία εμένει στην ολιγορία των μεταρρυθμίσεων και της μεταβίβασης των εξουσιών στον εγκύτερο βαθμό, μέσα από τη δική μας πρόταση, μέσα από τη δική μας πίεση. Είμαστε όριμοι όσο ποτέ άλλοτε, είμαστε αποφασισμένοι να βοηθήσουμε εφόσον υπάρχει βούληση ή να πιέσουμε για να υπάρξει βούληση. Σας άκουσα να καταγγέλλετε στο πλαίσιο του μνημονίου και της ψήφισης των σχετικών εφαρμοστικών ότι προσπάθησαν να σας πετάξουν έξω. Είναι αλήθεια ότι στο άρθρο 13 που αφορά την αυτοδιοίκηση και το αυτοδιοίκητο, αλλά και τους πόρους τους οποίους παίρνει η αυτοδιοίκηση μέσα από τα τέλη καθαριότητας ηλεκτροφωτισμού, δεν καλέστηκε η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, η αυτοδιοίκηση δηλαδή, ενώ είχαν καλεστεί εξοραϊστικοί σύλλογοι και μία σειρά άλλων έγκριτων συλλόγων, εγώ δεν θέλω να αφαιρέσω καμία αξία, αλλά δεν ήταν η απόλυτα, εάν θέλετε, ο απόλυτος φορέας όπως ήταν η ΚΕΔΕ. Αυτό δείχνει μια νοοτροπία. Πιστεύω ότι ήταν μια απόφαση του Προεδρεύοντα της Επιτροπής και όχι της κυβέρνησης. Αυτό θα το δούμε στο άμεσο μέλλον. Ο πολίτης σήμερα, μέσα στην κρίση, μέσα στα τρίτα, τέταρτα και πέμπτα μνημόνια και δεν ξέρω πόσα μπορεί να έρθουν ακόμα, γιατί κανείς δεν πιστεύει ότι αυτό θα σταματήσει. Τι μπορεί να περιμένει από τον Δήμαρχο, από τον Δημοτικό Σύμβουλο, από τον άνθρωπο που τον έχει εκλέξει για να τον βοηθήσει, να του πάρει λίγο βάρος? Ο μόνος ο οποίος μπορεί να του σταθεί αρρωγός και έχει σταθεί αρρωγός μέσα από τις κοινωνικές δομές, μέσα από τα προνοιακά προγράμματα, μέσα από την προσπάθεια από χρήματα που δεν δίνει κεντρική εξουσία, ενώ θα έπρεπε να δώσει την αυτοδιοίκηση, είναι η Δήμη, είναι η αυτοδιοίκηση. Ο Δημότης μέσα από τις κοινωνικές υπηρεσίες των Δήμων μπορεί να ελπίζει, όμως θα πρέπει να αντιληφθεί ότι πρέπει να γίνει αρρωγός των προσπάθειών της αυτοδιοίκησης, ώστε να γίνουμε και εμείς Ευρώπη μέσα από συγκεκριμένες μεταρρυθμίσεις, οι οποίες θα φέρουν την ανάπτυξη τοπική, και πολλές αναπτύξεις τοπικές θα φέρουν και την ανάπτυξη στη χώρα μας. Πάμε να δούμε τώρα τι είπαν και οι δήμαρχοι της Στερεάς Ελλάδας για το επιτελικό και ευέλικτο κράτος. Ο τίτλος ουσιαστικά της ενημέρωσης των αυτοδιοικητικών στα Καμένα Βουρλά ήταν πιο επιθετική από τον κύριο Πατούλη. Δείτε το βίντεο. Επιτελικό και ευέλικτο κράτος. Κάθε άλλο εκτός από αυτό. Και το βιώνουμε κάθε μέρα εμείς οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, που είμαστε κοντά στο πρόβλημα, που πρέπει να δώσουμε λύση στην καθημερινότητα του Δημότη. Ο Δημότης περνάει πολύ δύσκολα και εμείς είμαστε με δεμένα χέρια. Εγώ προέρχομαι από ένα Δήμο όπου το χειμώνα περάσαμε τεράστιες καταστροφές. Μέχρι σήμερα δεν έχουμε λάβει καμία ενίσχυση, καμία όμως. Και προσπαθούμε να είμαστε όρθιοι. Όμως αυτό κάποια στιγμή θα τελειώσει. Δεν θα μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε. Βέβαια, η πρωτοβουλία της ΚΕΔΕ για συνεχή επιμόρφωση, για συνεχή διεκδίκηση, για να περάσει ένα κλίμα ενότητας, συνεργασίας, ομοψυχίας, είναι στη σωστή κατεύθυνση. Μόνο έτσι μπορούμε να παλέψουμε τα δύσκολα για να μπορούμε να είμαστε χρήσιμοι στα στοιχειώδη για τους πολίτες μας. Αυτό που είναι βέβαιο είναι πως η αυτοδιοίκηση με τα πενιχρά μέσα και τις αδυναμίες της είναι στην υπηρεσία του πολίτη. Αυτό είναι βέβαιο. Το κράτος μέχρι σήμερα δεν ήταν. Ας αποδείξει από εδώ και πέρα εάν μπορεί πραγματικά να έχει επιτελικό και στρατηγικό ρόλο. Περιμένουμε μια αυτοδιοίκηση δυνατή, μονιασμένη, να έχουμε συνοχή, περιφέρεια και πρώτος βαθμός και δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκηση να πάνε χέρι-χέρι. Αυτό είπε και εδώ στην ημερίδα, αυτό είπε και στον κύριο Πατούλη. Πρέπει εμείς οι Δήμοι να έχουμε αλληλεγγύη μεταξύ μας, να πάρουμε τις τύχες μας στα χέρια μας για να μπορέσουμε να προσφέρουμε στην τοπική κοινωνία. Διαφορετικά δεν γίνεται τίποτα. Το καταλαβαίνετε. Το κράτος κάθε μέρα μας κόβουν τους πόρους. Είμαστε χωρίς πόρους. Έχουμε ψυχή όμως για να κάνουμε αγώνα για την τοπική κοινωνία. Δεν υπάρχει ούτε επιτελικό ούτε ευέλικτο και φοβάμαι δεν υπάρχει και κράτος σε κάποιες περιπτώσεις τουλάχιστον.
Σίγουρα όμως είναι η σημερινή συνάντηση, μια ενδιαφέρουσα συνάντηση, γιατί ακριβώς κάποιος πρέπει να πάρει πρωτοβουλίες. Η Δήμη είναι εκ των πραγμάτων, είναι η αυτοδιοίκηση είναι μπροστά, όπως λέγεται το σύνθημα της ΚΕΔΕ. Είμαστε καθημερινά αυτοί που ερχόμαστε σε επαφή με τον Δημότη, με τον πολίτη, ακούμε όλα του τα προβλήματα, προσπαθούμε να δώσουμε λύσεις πολλές φορές αυτοσχεδιάζοντας, όπως είπε και ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κάπως τα καταφέρνουμε. Σημασία έχει ότι η στήριξη από την πολιτεία και από το κράτος είναι ανύπαρκτη. Μπορώ να πω δε ότι σε πολλές περιπτώσεις δεν υπάρχει καν στήριξη, αλλά υπάρχουν και εμπόδια που μπαίνουν στη λειτουργία μας. Αυτά συζητάμε σήμερα και θα δούμε πού θα καταλήξουμε. Αυτό είναι ένα αφιολόγημα. Το χρησιμοποιούμε συνήθως για να ωρεοποιήσουμε μια κατάσταση η οποία είναι επίοικως απαράδεκτη. Ούτε ευέλικτο κράτος υπάρχει, ούτε αποτελεσματικό. Χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια και κυρίως αποφασιστικότητα από την κεντρική εξουσία, έτσι ώστε να πραγματοποιηθεί αυτό. Αντιλαμβάνεστε τι ευελιξία μπορεί να έχει αυτό το κράτος όταν βρισκόμαστε στο τέλος της περίοδου της προγραμματικής του 7-13, είμαστε στο 15 και τα έργα ακόμα υπογράφονται συμβάσεις για να ολοκληρωθούν μέχρι 31-12. Είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Η Δήμη πολλές φορές κάνουν έναν αγώνα που αν δεν είναι μάταιος, τουλάχιστον είναι αναποτελεσματικός εν πολλής και οφείλεται ότι οποιοδήποτε υπάλληλος μπορεί να σταματήσει μια διαδικασία ενός συλλογικού οργάνου όπως είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Ο ασφικτικός έλεγχος της αυτοδιοίκησης δεν προδίδει καμιά διαδικασία. Έχουμε παραδείγματα καθημερινά. Μπορεί ο Δήμαρχος να κληθεί από υπάλληλο για να κάνει πειθαρχική, να του ασκηθεί πειθαρχική δίωξη, ενώ αντίθετα ο υπάλληλος που κάνει μια σειρά από παρεμβάσεις για να εμποδίσει το έργο, είτε αυτές πολλές φορές είναι χωρίς την πρόθεση, αλλά εν πολλής και από άγνοια, αλλά άλλες φορές από σκοπιμότητα, εμποδίζει να προχωρήσουμε, να έχουμε αυτό που λέμε το αυτοδιοίκητο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δυστυχώς απέχουμε πολύ ακόμα και μάλιστα τώρα που ξεκινάει η νέα προγραμματική περίοδος και αυτό που κάνουμε σήμερα εδώ στα Καμένα Βούλια είναι πολύ σημαντικό, να βρούμε τρόπους να ξεπεράσουμε αυτό τον ασφικτικό κλοιό του κράτους που μας εμποδίζει σαν αυτοδιοίκηση να προχωρήσουμε στα έργα στις περιοχές μας. Επιτελικό κράτος και ευέλικτο πρέπει να γίνει μόνο μέσω από την τοπική αυτοδιοίκηση. Εφόσον η τοπική αυτοδιοίκηση ακόμα δεν είναι ευέλικτη, γιατί η μεγάλη κοινωνία φαίνεται από τη μικρή κοινωνία. Η τοπική αυτοδιοίκηση λοιπόν ξεκινάμε ακόμα με το μικρό ένταλμα που πάει στον Επίτροπο, η διαχείριση σκουπιδιών, οι μικρές παιδικές χαρές, οποιοδήποτε μικρό έργο δεν μπορούμε να είμαστε ευέλικτοι ή το κράτος του ίδιου δεν μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε προσλήψεις, αλλά ακούσατε και μέσα ότι μας δίνει πεντάμινα, αλλά να μην τους χρησιμοποιούμε για οδηγούς, να μην τους χρησιμοποιούμε για σκουπιδιά, απλά να επιβλέπουν. Όταν εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε διοίκηση με τα αυτονόητα, πώς θα είναι ευέλικτο το μεγάλο το κράτος? Επιτελικό και ευέλικτο κράτος φυσικά και δεν ισχύει. Βλέπετε ότι το κράτος απέχει από όλα αυτά. Δεν υπάρχει καμία βοήθεια προς την τοπική αυτοδιοίκηση, δυστυχώς. Εμείς είμαστε κοντά στον πολίτη και εμείς παλεύουμε για την καθημερινότητα και για τον πολίτη. Ακούσαμε λοιπόν τον κύριο Πατούλη, ακούσαμε και αρκετούς από τους δημάρχους της Στερεάς Ελλάδας. Πάμε να συζητήσουμε αυτό το θέμα με την Δήμαρχο Λεβαδέων, την κυρία Γιώτα Πούλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας σε εσάς και τους τηλεθεατές. Τελικά μπορεί η κυβέρνηση σήμερα, έτσι όπως είναι δομημένη η κατάσταση στη χώρα με μνημόνια, να στηρίξει τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης ή τα πράγματα είναι πιο δύσκολα από ό,τι περιμέναμε? Τα πράγματα είναι δύσκολα, αλλά είναι αυθαίρετο λίγο το ερώτημα. Επιβάλλεται η κυβέρνηση, η κεντρική διοίκηση, να στηρίξει την αυτοδιοίκηση. Και δεν νομίζω ότι υπάρχουν περιθώρια για να σκεφτεί κανείς ότι αυτό δεν γίνεται. Σε όποιες συνθήκες βρίσκεται η χώρα, νομίζω ότι η συνεργασία μεταξύ Δήμων και Υπουργείου Εσωτερικών προς το παρόν δεν θεωρείται ότι διανύει περίοδο μη συνεννόησης ή κόντρας. Άρα λοιπόν... Λέω αυτό γιατί στις δηλώσεις που καταγράψαμε από τους δημάρχους, κάθε άλλο παρά ικανοποιημένοι εμφανίζονται. Και για να το πω έτσι και ομά, χθες τα προσχήματα στα Καμένα Βουρλά τα κράτησε μάλλον μόνο ο πρόεδρος, ο κύριος Πατούλης.
Χθες ποιο ήταν το θέμα, χθες ήταν η κριτική του έργου της κυβέρνησης ή της... Κανονικά ήταν η επιμόρφωση των δημάρχων και των δημοτικών συμβούλων. Αλλά έτσι όπως πήγε... Η ενημέρωσή μας για το πώς θα υλοποιήσουμε το νέο ΕΣΠΑ, το ΣΕΣ, το οποίο, και για το οποίο θα πρέπει οι Δήμοι να προετοιμαστούν έγκαιρα. Φυσικά υπάρχει ένα θέμα που απασχόλησε την συγκέντρωση για τους Δήμους, τους μικρούς Δήμους, νησιωτικούς και ορεινούς Δήμους, που δεν έχουν την επάρκεια για να διαχειριστούν τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Αλλά με συγχωρείτε, εδώ θα πω ότι αυτό το εγνώριζαν όσοι υπερθεμάτιζαν και υπερψήφισαν το Καλλικράτη. Η περίοδος δε αυτή η πενταετία που ήταν μέσα στην οικονομική ύφεση, ξέρετε όλοι ότι δεν έδωσε στην αυτοδιοίκηση μόνους ή χρήματα, αντιθέτως στέρισε τα έσοδα κατά πολύ της αυτοδιοίκησης. Άλλωστε έχω την εντύπωση ότι αυτός ο διάλογος ξεκινάει με το Υπουργείο Εσωτερικών για τη νέα κυβέρνηση για τη μεταρρύθμιση της αυτοδιοίκησης και θα περίμενα πραγματικά και από τους δημάρχους οι οποίοι, και τους αυτοδιοικητικούς εν γέννη συμβούλους οι οποίοι έχουν μια εμπειρία αυτά τα χρόνια, αν έχουν ασκήσει διοίκηση, με χαρά να δουν αυτή την αρχή της διαβούλευσης και της συζήτησης για τη νέα μεταρρύθμιση της αυτοδιοίκησης και να κάνουν προτάσεις. Προτάσεις στην θετική κατεύθυνση για την επίλυση των προβλημάτων που υπάρχουν. Αλλά δεν είναι αυτή η κυβέρνηση και δεν θέλω να υπεραμείνω με τον έργο της κυβέρνησης, αλλά μην ξεχνάμε τόσο εύκολα. Ο Καλλικράτης δεν σχεδιάστηκε από αυτή την κυβέρνηση. Ήταν φιλελεύθερη εφαρμογή πολιτικής και τότε όλοι αυτοί οι δήμοι και οι δήμαρχοι που ακούσατε κι εσείς κι εγώ εχθές δεν είχαν αντιρρήσεις. Τώρα λοιπόν τις προβάλλουν. Τις προβάλλουν, δεκτό, αλλά στο χέρι μας λοιπόν είναι να καθίσουμε με το Υπουργείο και με τη νέα κυβέρνηση να χαράξουμε. Και να χαράξουμε τη νέα μεταρρύθμιση και να περιορίσουμε τα προβλήματα και τις αδικίες που συμβαίνουν σε αυτούς τους Δήμους. Γιατί πράγματι δεν θα μπορούν να διαχειριστούν από εδώ και πέρα, και όχι μόνο αυτή τη νέα προγραμματική περίοδο, αλλά από εδώ και πέρα όλα τα προγράμματα τα ευρωπαϊκά είναι καινοτόμα, περιέχουν ανταγωνισμό και θα πρέπει να έχεις επάρκεια για να μπορείς να τα παρακολουθήσεις. Το γεγονός ότι δεν παρουσιάστηκε όλο αυτό το θέμα όπως το μεταφέρετε εσείς, αλλά ήταν αρκετά επιθετική θα έλεγα προς την κυβέρνηση η Δήμαρχη, εσείς πώς το εισπράτετε αυτό, πώς το ερμηνεύετε? Εντάξει, η άποψή μου είναι ότι θα πρέπει επιτέλους να αφήσουμε τις σκοπιμότητες, τις πολιτικές και την υποκρισία στην άκρη. Διότι όταν δήμαρχοι και αυτοδιοικητικοί που επί 20 χρόνια έχουν μια παρουσία στα αυτοδιοικητικά πράγματα, ξεκινάνε με αντίλογο και λες και αυτή η κυβέρνηση ευθύνεται για τα 20 χρόνια που δεν έγιναν πράγματα στην αυτοδιοίκηση, θα πω πού είναι η αυτοκριτική μας. Κυρίες και κύριοι, εγώ δεν θέλω να το εντοπίσουμε στην κόντρα. Εσείς ήσασταν στην αυτοδιοίκηση και ρυθμίζετε όλα αυτά τα θέματα και δεν σας είδα ποτέ ούτε να επαναστατείτε ούτε να αρθρώνατε διαφορετική πρόταση. Τώρα... Εγώ δεν θέλω να το επικεντρώσουμε στην πιθανή κόντρα. Θέλω να το επικεντρώσουμε στον τρόπο που μπορεί η αυτοδιοίκηση να εξυπηρετήσει τον πολίτη. Κράτησα αυτό που είπε χθες ο κύριος Πατούλης από την ομιλία του, που το θεωρώ πολύ σημαντικό δεδομένο, ότι η αυτοδιοίκηση έχει επιβαρύνει συνολικά το χρέος μόνο κατά 1%. Είναι αυτό αλήθεια, σημαίνει, είναι γεγονός. Αυτό γεγονός. Σημαίνει ότι εάν υπάρχει κάποιος που είναι κοντά στον πολίτη χωρίς να επιβαρύνει το δημόσιο, είναι αυτοδιοίκηση. Είναι αλήθεια ότι υπάρχουν και περιπτώσεις δήμων οι οποίοι είναι κόκκινοι, δηλαδή είναι χρεωστικοί, έχουν προβλήματα με μεγάλα δάνεια και που δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν τα δάνεια τώρα. Αλλά συνολικά η αυτοδιοίκηση πραγματικά πρώτον έχει χάσει από τα έσοδά της αυτό το άνω των 65% με τις περικοπές που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια και βεβαίως η συμβολή της στο χρέος είναι της τάξης του 1%. Και πρέπει να πούμε ότι η αυτοδιοίκηση είναι αυτή που καθημερινά στέκεται δίπλα στον δημότη, δίπλα στον πολίτη. Και νομίζω ότι αυτή η κυβέρνηση δεν αρνείται αυτό το ρόλο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ίσα-ίσα και εμένα μου κάνει εντύπωση γιατί οι συνάδελφοι δεν διαβάζουν, δεν βλέπουν ποια είναι η παρακολούθησή μας από το Υπουργείο Εσωτερικών και από τους νυν υπουργούς. Ίσα-ίσα. Πρέπει λοιπόν να ξεκινήσουμε το διάλογο χωρίς υποκρισία.
γνωρίζοντας τα προβλήματα και τις ατέλειες στη διοίκηση, την πρωτοβάθμια, να δούμε και να βοηθήσουμε με προτάσεις στο να αρθούν αυτές οι δυσκολίες. Και από εκεί και πέρα πέρασε ο καιρός για επαναστατικές κορώνες. Αυτή είναι η άποψή μου. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση στο Δελτίο. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλό βράδυ. Και μετά την κουβέντα που είχαμε με την κυρία Πούλου, να επιστρέψουμε στον κύριο Πατούλη, διότι είναι γνωστό ότι σχεδίαζε ή σχεδόν σχεδίαζε να κατέλθει ως υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία. Του ζητήσαμε με αφορμή την παρουσία του στα Καμένα Βούρλα να σχολιάσει έναν έναν τους υποψήφιους αρχηγούς για την Γαλάζια Παράταξη. Μεϊμαράκης. Ο Μεϊμαράκης είναι μια πολιτική προσωπικότητα με πολύ βάθος κομματικό όσον αφορά την εμπειρία και την διαδικασία της διακυβέρνησης των προγμάτων. Θεωρώ ότι έχει μια συνεκτικότητα και δυνατότητα να ενώσει για όσο χρονικό διάστημα χρειαστεί η Νέα Δημοκρατία να βρει την περπατησιά της αυτό το χώρο. Τζίτζι Κώστας. Ο Απόστολος είναι μια καλή πολιτική προσωπικότητα, όμως θεωρώ ότι έχει το χρόνο, είχε το χρόνο να δώσει δείγματα γραφής μέσα από μια παραγωγή έργου πρώτα και μετά να ζητήσει αυτό που θα ήθελε. Μητσοτάκης. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης νομίζω ότι είναι μια ολοκληρωμένη πολιτική προσωπικότητα, πλην όμως μέσα από την πολιτική την οποία τουλάχιστον στο επίπεδο της διαχείρισης διεξήγαγε κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησης της συγκυβέρνησης ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας, θα μπορούσε να αντιμετωπίσει πιο λεπτά, πιο χειρουργικά θα έλεγα, τα ζητήματα που τον αφορούσαν. Άδωνης Γεωργιάδης. Ο Άδωνης Γεωργιάδης είναι ένας άνθρωπος της κοινωνίας, ένας άνθρωπος που δουλεύει με το θυμικό και του να λέει αυτό που σκέπτεται. Θα έλεγα ότι είναι μια πολιτική προσωπικότητα που σε καμία περίπτωση όμως αυτή την συγκυρία θα μπορούσε να αποτελέσει το εχέγγυο του να δημιουργήσει μια δυναμική στο χώρο της κεντροδεξιάς χωρίς διασπάσεις. Αυτά λοιπόν από τον Γιώργο Πατούλη για τους υποψήφιους αρχηγούς της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε τώρα σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγα λεπτά όταν θα επιστρέψουμε θα έχουμε εδώ στο στούντιο τον γνωστό σκηνοθέτη Χρήστο Ζημιανίτη να μας μιλήσει για τα ντοκιμαντέρ που θα προβληθούν την 3η 27 Οκτωβρίου και την 4η 28 Οκτωβρίου με αφορμή τον εορτασμό για την 28η Οκτωβρίου. Το hot dog που κυκλοφορεί. Μεγάλα δάνεια, μεγάλη διαπλοκή. Διαβάστε τι αποκαλύπτει το πόρισμα της Τράπεζας της Ελλάδος για το δανεισμό του Mega. Πώς η μέθοδος τρουμφάκια βρήκε εφαρμογή και στην περίπτωση του Mega Channel. Διαβάστε πώς ο καταχρεωμένος τζαμπατζής γίνεται νόμιμος και συνεπής δανειολήπτης αφού οι τράπεζες τον επιβραβεύουν με πολλά εκατομμύρια. Διαβάστε ακόμα. Ανοίγουμε το φάκελο για τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης. Πώς στήθηκε η φάμπρικα της διαπλοκής των εκατομμυρίων και τον βάουτσερ της αρπαχτής. Hot Dog. Κυκλοφορεί στα περίπτερα. Νέα σκαπτικά Viking. Κάνουν εύκολη την εργασία σε κάθε έδαφος. Διαθέσιμα τώρα στο δίκτυο των πιστοποιημένων αντιπροσώπων από 559 ευρώ. Viking. Μέλος του ομίλου Steel. Πιστοποιημένοι αντιπρόσωποι Steel. Γάμα και μία γελιδάκι ομικρον έψιλον Θήβα, Βλάχος Ιωάννης Λιβαδιά και Τζανακάκης Άρης Λιβανάτες Φθιώτιδας. Το πάρκινγκ της πλατείας Πάρκου ξανά στη διάθεσή σας. Πλήρως ανακατασκευασμένο, με νέο σχεδιασμό και φιλοσοφία, προσφέρει την ιδανική λύση πάρκινγκ στο κέντρο της πόλης. Ξανά κοντά σας με τα πλέον σύγχρονα τεχνολογικά μέσα, με άριστη εξυπηρέτηση και υψηλές προδιαγραφές ασφάλειας. Με εύκολη πρόσβαση από τις οδούς Κολοκοτρώνη και Αγίου Νικολάου, η υπόθεση παρκάρισμα στο κέντρο της πόλης είναι πλέον εύκολη υπόθεση. Πάρκινγκ της πλατείας Πάρκου. Η λύση πάρκινγκ στην καρδιά της Λαμίας.
Εμπιστευόμαστε απόλυτα ένα όνομα. Σπάλ. Κουφώματα αλουμινίου, PVC ή αλοπετάσματα, θωρακισμένες και εσωτερικές πόρτες. Σπάλ. Με συνέπεια και αξιοπιστία. Με σύγχρονες αντιλήψεις και εγκαταστάσεις. Γιατί δεν ακολουθούμε τις εξελίξεις. Τις δημιουργούμε. Σπάλ. Σε κάθε σπίτι. Αξίζει το καλύτερο. Πανήγυρη 2015. Ο Δήμος Μακρακόμης σας προσκαλεί 19 έως 24 Οκτωβρίου στην κεντρική πλατεία Σπερχιάδας για να κάνετε και φέτος τα ψώνια σας για το χειμώνα. Έμπορο Πανήγυρη 2015. Δήμος Μακρακόμης. Εισαγωγές και εμπορία ιαπωνικών αυτοκινήτων και ανταλλακτικών Παναγιώτης Τάντος και ΣΥΑ ΟΜΙΚΡΟΝ ΕΨΙΛΟΝ. Έκθεση μεταχειρισμένων αυτοκινήτων μικρών φορτηγών 4x4 και 4x2. Μεταχειρισμένα ιαπωνικά ανταλλακτικά αυτοκινήτων παντός τύπου. Κινητήρες εξελιγμένης τεχνολογίας, πετρελαίου και βενζίνης. Μηχανικά μέρη, καμπίνες, καρότσες. Μέρη φανοποιίας καινούριων και παλαιών μοντέλων και συνεργείο αυτοκινήτων. Παναγιώτης Τάντος και ΣΥΑ ΟΜΙΚΡΟΝ ΕΨΙΛΟΝ. Τραγάνα Λοκρίδος. 135 χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Αθηνών Λαμίας. Κόμβος Τραγάνας. Τηλέφωνα 22330 92360 και 92065. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή. Ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ίδια γεύση και ποιότητα. Τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ζητήστε το με το νέο το όνομα. Από τη βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Και μετά το αυστηρά ειδησιογραφικό μέρος του Δελτίου, θα κλείσουμε με ιστορία και τέχνη. Και έχω την τιμή να φιλοξενώ στο Δελτίο σήμερα έναν πολύ καλό φίλο, τον Χρήστο του Ζημιανίτη, τα ντοκιμαντέρ του οποίου θα φιλοξενήσουμε την παραμονή και ανήμερα της επετείου. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα, Γιώργο. Καταρχήν, θέλω για μια ακόμη φορά να σε ευχαριστήσω για τη συνεργασία, γιατί όλη αυτή η καταπληκτική δουλειά που είδαμε και πέρυσι, θα τη δούμε και φέτος, θα έχουμε και έκπληξη αυτή τη φορά. Θα έχουμε ένα επιπλέον, το Χίτλερ, την εισβολή, το σχέδιο Μαρίκα δηλαδή. Θα μας τα πεις στην ιστορία. Θέλω καταρχήν να μας μιλήσεις για αυτή την καταπληκτική ιστορία με τη Βέμπο, που μόνο εσύ την έζησες έτσι, γιατί αυτό είναι εκτός από τέχνη και ιστορικό ντοκουμέντο. Κοίταξε, Γιώργο, το 1975 που ήμουνα στην ΕΝΕΒ και κάναμε την εκπομπή με τη Δαμίγου με τον Παλμό της Βορείου Ελλάδος, σκέφτηκα μαζί με την Αγγελική να κάνουμε και κάποια ντοκιματέρ για προσωπικότητες της εποχής εκείνης. Ήθελα να ξεκινήσω με τη Βέμπο. Η Βέμπο ήταν ξεχασμένη επί 7 ετίας. Τη βάζανε κάπου στην 28 Οκτωβρίου τα τραγούδια, δεν είχε δώσει καμία συνέντευξη, αλλά δεν είχε κάνει και τίποτα περισσότερο. Ήρθα σε επικοινωνία μαζί της, αφού συνεννοήθηκα με τον Κώστα το Σισμάνι, τον διευθυντή προγράμματος, ήρθα σε συνεννόηση μαζί της, μίλησαμε από το τηλέφωνο. Όλα αυτά επί εποχής ΙΕΝΕΔ, έτσι. ΙΕΝΕΔ, το 1975. 75. Εντάξει. Λίγο μετά τη μεταπολίτευση. Την πήρα μερικές φορές τηλέφωνο, κλείσαμε ένα ραντεβού, πήγα το πρωί στο σπίτι της, άνοιξε η Σοφία. Πραγματικά έμεινα έκπληκτος. Μια πληθωρική γυναίκα. Πολύ όμορφη για την ηλικία της και αφού με κοίταζε από πάνω μέχρι κάτω και από κάτω μέχρι επάνω, μου λέει με αυτή τη βαριά φωνή, έλα μέσα, γιατί είχε πολύ βαριά φωνή. Πήγα μέσα, καθίσαμε και με ρώτησε τι ακριβώς δουλειά κάνω αυτή τη στιγμή. Της εξήγησε ότι εγώ είμαι στην ΕΝΕΔ και ότι κάνουμε την εκπομπή με τον Παλμό της Βορείου Ελλάδος με την Αγγελική Δαμίγου. Μου λέει, είναι φίλη μου η Αγγελική, θα την πάρω τηλέφωνο. Πραγματικά σηκώνονται και την παίρνει τηλέφωνο, απέναντι ήταν το τηλέφωνο. Μίλησανε ένα τέταρτο περίπου. Κλείσαν το τηλέφωνο, έρχεται και μου λέει: θα το κάνουμε το ντοκιματέρ. Με έπεισε και η Αγγελική, μου είπε ότι είσαι πολύ καλός σκηνοθέτης, είσαι και καλός συγγραφέας. Αμέσως στο βιογραφικό δηλαδή. Εκεί ναι, το... ναι. Εκεί που συζητούσαμε, έρχεται και ο Μίμης ο Τραϊφόρος. Ο Μίμης ο Τραϊφόρος ήταν ο σύζυγος της Βέμπο. Τι σημαίνει τώρα Μίμης Τραϊφόρος? Πολύ δυνατό όνομα. Πολύ μεγάλος συγγραφέας, Τραϊφόρος, πρετεντέρης.
Ψαθάς, όλοι μαζί, Παπαντονί, όλοι μαζί αυτοί. Ομάδα. Ομάδα. Μόλις μιλήσαμε λίγο, ήδη ο Τραϊφόρος είχε ρωτήσει για μένα. Και είχε μάθει πολλά. Ήξερε πάρα πολλά πράγματα. Και άρχισε να μου λέει ότι γράφω καλά, διαβάζω, μου λέει, αυτά που γράφεις στα περιοδικά ποικίλης ύλης στις αισθηματικές ιστορίες. Εγώ έγραφα τότε Γιώργο με ψευδόνυμο, γιατί ήμουν στην ΕΝΕΔ και δεν ήθελα εβδομαδίως στο όνομά μου. Να δεν φανείς. Ήθελα. Ναι. Και συμφωνήσαμε να κάνουμε τον ντοκιματέρ. Μάλιστα συμφωνήσαμε, του είπα να γράψει τα κείμενα και μου λέει όχι, θα τα γράψεις εσύ, εμένα είναι σύζυγός μου. Σωστό. Έμαθα, μου λέει, εγώ πάρα πολύ καλά λόγια στην ΕΝΕΔ για σένα και ό,τι με αυτή την εκπομπή έχεις κάνει. Ξεκινάμε τώρα πότε μετά από λίγες μέρες. Πότε ξεκίνησαν τα γυρίσματα εκεί στην ΕΝΕΔ? Ξεκινήσανε περίπου το Μάρτιο του 1975. Ξεκίνησαν τα γυρίσματα. Τα πρώτα γυρίσματα που κάναμε ήταν, πήγαμε να τραβήξουμε 3 βίντεο κλιπ. Σήμερα τα λέμε βίντεο κλιπ. Ναι. 3 τραγούδια της Βέμπο. Δύσκολη η Βέμπο στο playback. Πάρα πολύ δύσκολη. Πήγαμε κοντά εκεί στο Κρυονέρι, έξω σε κάτι χωράφια, ήταν και ένα παλιό καφενείο και ξαφνικά, ενώ δεν υπήρχε κανείς στο καφενείο, μαζεύτηκε κόσμος. Βέβαια. Κάναμε 2 μέρες να γυρίσουμε το ένα τραγούδι. Ήταν το χωριό μου, χωριουδάκι μου, γυρίσαμε 3. Γυρίσαμε το Παιδιά της Ελλάδος, παιδιά, και γυρίσαμε και το Βάλε Ντούζε τη στολή μου. Αρχίζουμε τώρα να γράφουμε και τα κείμενα φυσικά και οτιδήποτε άλλο χρειαζόταν. Τότε ακριβώς γυρίζω ο Μίμης και μου λέει, εγώ έχω, μου λέει, Χρήστο, κάποια αρχεία για τη Σοφία από το θέατρο, τα οποία μπορώ να τα παραδώσω σε φιλμ. Μου τα δίνει αυτά. Τα παίρνω εγώ, τα επεξεργάζομαι και ξαφνικά μία Παρασκευή πρωί, πάντα Γιώργο, αυτή η Παρασκευή στην ΕΝΕΔ που ήμουνα, ήταν ό,τι η πρώτη χειρότερη μέρα μου όλα τα χρόνια. Γιατί την Πέμπτη προβάλλονταν η εκπομπή, την Παρασκευή, λέω, για να με καλούνε τώρα ο διοικητής. Είχε αντίκτυπο. Κάτι συμβαίνει. Έχει μεγάλο αντίκτυπο. Πάω στο διοικητή, αφήνω τη δουλειά, πάω στο διοικητή, μπαίνω μέσα, βλέπω το Φρέντι Γερμανό. Εκεί τα χάσα. Δεν τον είχα γνωρίσει. Ο Φρέντι Γερμανός δούλευε στο ΕΙΡΤ τότε και έκανε μια εκπομπή αλάτι με πιπέρι. Άρχισε να μου λέει, γιατί εγώ είμαι πολύ νεαρός εγώ στην ηλικία τώρα 23 χρονών να ασχολούμαι με όλα αυτά τα βαριά ονόματα και ότι σκέφτεται αυτός να κάνει κάτι για τη Βέμπο και για τον Τραϊφόρο και κάπου πρέπει να σταματήσω εγώ. Να μαζευτείς εσύ δηλαδή. Ναι. Ήρθαμε σε σύγκρουση. Ανταλλάξαμε βαριές κουβέντες μπροστά στο διοικητή. Ήμουνα εγώ όμως πολύ... Να θυμίσουμε στους τηλεθεατές που δεν καταλαβαίνουν ότι όταν λες διοικητή, η ΕΝΕΔ ήταν στρατιωτική. Ήταν στρατιωτική τότε, ναι. Έτσι. Μπροστά στο διοικητή και επειδή τον αγαπούσα το διοικητή εγώ πάρα πολύ, έκανε υποχώρηση. Σταμάτησε το ντοκιματέρ από μένα. Σταμάτησε. Όμως με τη Σοφία κάναμε πολύ παρέα και με την Αγγελική. Βγαίναμε και έξω. Πώς το πήρε η Βέμπο αυτό? Θα σου πω. Βγήκαμε έξω να συζητήσουμε, να τους πω ότι θα σταματήσει κάπου η συνεργασία, σε μια ταβέρνα, δεν είπαμε τίποτα, δεν μπορούσαμε, Γιώργο, μαζεύονταν όλος ο κόσμος, αυτόγραφα, να ρωτάνε τη Σοφία, η Σοφία εν τω μεταξύ ήταν πολύ ανοιχτός τύπος, μιλούσε με όλους και ένα βράδυ μας καλεί στο σπίτι της και μας κάνει το τραπέζι. Εκεί ακριβώς ανακοίνωσα, της λέω ότι έγινε ένα μεγάλο πρόβλημα με το Φρέντι Γερμανό στο «Δεν θέλω όλο να ακουστεί», με το Φρέντι Γερμανό και δεν μπορώ να συνεχίσω τον ντοκιματέρ. Η Βέμπο στεναχωρέθηκε. Ο Μίμης ο Τραϊφόρος άρχισε να βρίζει. Ήταν αθυρός όμως και αυτός, σαν και εμένα. Που σημαίνει ότι ήταν ικανοποιημένοι από τη δουλειά. Πολύ, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ήθελαν να γίνει. Ήθελαν να τελειώσει αυτή η προσπάθεια. Δεν είχε ξαναγίνει κάτι τέτοιο για τη Βέμπο. Και εκεί που μόλις φάγαμε και τα είπαμε όλα αυτά, της λέω, κυρία Σοφία, λέω, θα μου κάνεις ένα καφέ ελληνικό? Μου λέει, σου κάνω. Μου κάνει ένα ελληνικό καφέ, πίνουμε τον καφέ. Και μου λέει, γύρισε το φλιτζάνι. Λέω, γιατί? Μου λέει, γύρισε το φλιτζάνι. Θα σου πω, λέει, το φλιτζάνι. Εγώ λέω, δεν είμαι προληπτικός και δεν πιστεύω σε αυτά τα πράγματα. Όμως, μη μου λέτε τίποτα, λέει ο Μίμης. Χριστό, αν δεν σου πει το φλιτζάνι η Σοφία, θα καθίσεις εδώ μέρες ολόκληρες, θα σου το πει. Πραγματικά μου το γύρισε το φλιτζάνι, το σηκώνει μετά από 5 λεφτά, ξέρει πώς κάνουν και λοιπά, το κοιτάζει. Αυτά τα έξοχα μάτια, γιατί η Βέμπο είχε πάρα πολύ ωραία μάτια.
Πάρα πάρα πολύ μάτια. Ωραία μάτια. Με κοιτάζει και μου λέει, εσύ ή εγώ θα πεθάνω ή θα ζω, το ντοκιματέρ θα το κάνεις. Το ντοκιματέρ λέει θα το κάνεις. Έτσι είπε. Έτσι μου είπε, εκείνο το βράδυ, μπροστά σε όλους. Δεν ήμουν μοναδικός, μιλάμε, ήταν η Σοφία, ήταν ο Μίμος, ήταν η Αγγελική, ήταν η Κωνσταντοπούλου και όλοι οι συνεργάτες μου. Και τι έγινε τελικά? Τελικά σταματάμε, παίρνω τα φιλμ εγώ, όλα, ούτε στην ΕΝΕ δεν τα αφήνα. Φοβόμουνα, τα παίρνω σπίτι μου. Μετά από λίγο, το 1976, άλλαξε η εκπομπή και αντί να λέγεται με τον παλμό της Βορείου Ελλάδος, πέσαν κάτι πολιτικοί από τη Μακεδονία, ο Μάρτης και εσύ, να την κόψουν την εκπομπή. Δεν μπορούσαν να την κόψουν, απλώς την μετώνομασα εγώ, Ελληνική Παλμή. Ήμασταν ένα ταξίδι στην Τρίπολη να γυρίσουμε για την εκπομπή. Γυρίζοντας στην Αθήνα. 1976 τώρα, έτσι. Όχι, αυτά γίνεται το 1976, αλλάζει. Αλλάζει η δομή της εκπομπής. Ο τίτλος της εκπομπής. Ναι. Και αντί να πηγαίνουμε στη Βόρεια Ελλάδα, πάμε μόνο σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Εκεί ακριβώς. Είμαστε στην Τρίπολη. Όμως εγώ με τη Σοφία κάνουμε πάρα πολύ παρέα. Δεν έχουμε σταματήσει τις σχέσεις και με την Αγγελική. Όλοι μαζί. Γυρίζοντας από την Τρίπολη, ήταν περίπου Μάρτιος, 11 Μαρτίου, και φτάνοντας στο σπίτι της Δαμίγου, η Δαμίγου έμενε ακριβώς απέναντι από το πρώτο νεκροταφείο. Το μπαλκόνι της έβλεπε στο πρώτο νεκροταφείο. Βλέπω πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο. Ρωτάω ποιος πέθανε. Και μας λένε Βέμπο. Εγώ τρελάθηκα. Απαρατάω εκεί στον δρόμο το ένα άρρο της ΕΝΕΔ που ήταν από εδώ και από εκεί έγραφε η ΕΝΕΔ, χαλασμένο τι είδαν. Παίρνω τη μηχανή, φεύγω και αρχίζω και πάω και τραβάω. Μέσα στο νεκροταφείο δεν υπήρχε. Τότε η Προεδρία της Κυβερνήσης έπρεπε να έρθει να τραβήξει. Δεν ήρθε κανείς. Το ΕΙΡΤ, έτσι λέγονταν τότε, ναι, δεν ήρθε κανείς. Η ΕΝΕΔ δεν ήταν κανένας. Ήμουν ο μοναδικός. Δηλαδή, ό,τι πλάνα υπάρχουν από την κηδεία της, τα τράβηξα εγώ. Μάλιστα, τώρα σου πω, αφού τα τράβηξα όλα τα πλάνα και είχαμε φτάσει και επάνω από τον τάφο, κάποια στιγμή όπως ήμουνα και τραβούσα, με σμπρώξανε, έπεσα μαζί με τη μηχανή μου στον τάφο. Λέω, πάει η μηχανή, δεν τραβήξω τίποτα. Από εκεί και πέρα, ό,τι είχα τραβήξει. Βγαίνω από το, με σηκώνω, βγαίνω από τον τάφο, βλέπω ότι η μηχανή δουλεύει. Λες και δεν έπαθε τίποτα αυτή η μηχανή, εντελώς. Πού άπησα μέσα στα χώματα. Μου βουτάνε 2-3 γυναίκες και 2 άντρες, με σηκώνουν ψηλά και αρχίζω και τραβάω όλο. Ό,τι υπάρχει μέσα στο μνήμα, στον τάφο. Μόλις τελείωσε αυτό, είδα το Μίμη στο τέλος, λίγο, και ήταν στην κηδεία της ο Τάκης ο Μιλιάδης και αν θυμάμαι πολύ καλά ήταν και ο Κούλης ο Στολίκας σε κάποια γωνία. Πέρασαν λίγες μέρες, ήρθαμε σε επαφή με το Μίμη, συναντηθήκαμε ένα βράδυ στο σπίτι της Δαμίγου και του λέω του Μίμη, Μίμη, έχουμε αυτά τα πλάνα με τη Σοφία. Θα γράψουμε καινούργια κείμενα. Αυτά τα οποία είχαμε γράψει τελειώσαν, θα προσθέσουμε και θα κάνουμε το ντοκιματέρ. Να βγει το ντοκιμαντέρ. Και θα πάρουμε, λέω, και συνέντευξη από 2-3 καλούς φίλους της Βέμπο. Γιατί η Βέμπο είχε τόσους φίλους, αλλά δεν ήρθε κανείς Γιώργος στην κηδεία της. Κανένας εντελώς. Κάτι λέει αυτό. Και έτσι έγινε αυτό το ντοκιματέρ. Και μετά, όταν πήραμε συνέντευξη από τον Ντάκη τον Μιλιάδη, από τον Στολίγκα και από την κυρία Νικολαίδου την ηθοποιό. Και από τον ίδιο το Μίμη τον Τραϊφόρο. Ο Μίμης ο Τραϊφόρος μίλησε για κάποιο Φλιτζάνι και που είχε προβλέψει το θάνατό της. Τότε εγώ τα είχα ξεχάσει και το ξαναεπανέφερα. Και λέω, κοίταξε, λέει, το ντοκιματέρ θα γίνει. Και έγινε. Έτσι έγινε η Βέμπο. Σοφία Βέμπο, λοιπόν. Ναι, προβλήθηκε 4 φορές. 50 χρόνια, 4 φορές στο παρελθόν. 4 φορές μετά σταμάτησε η Βέμπο. Δηλαδή, τώρα, αν θες να σου πω γιατί σταματήσαν για τα δικά μου ντοκιματέρ. Γιατί εγώ δεν ήμουν αρεστός στις επόμενες κυβερνήσεις. Εντάξει, λοιπόν, από το 82 και μετά. Γεννήθηκες επαναστάτης και εγώ δεν ήμουν αρεστός. Τίποτα περισσότερο. Γιατί εγώ έλεγα την αλήθεια, Γιώργο. Παιδί 23 και 24 χρονών, όταν ασχολείται με όλα αυτά τα ντοκιματέρ και με μια εκπομπή η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολη, έπρεπε να έχω πολύ μεγάλο στομάχι. Και αν από το 82 και μετά με κόψανε από την ΕΡΤ. Με κόψανε, το έκοψα εγώ. Εκείνη την περίοδο να ασχολείσαι με την τηλεόραση και να μπορείς να μπαίνεις στα σπίτια των πολιτών ήταν μεγάλο πράγμα τότε. Πάρα έτσι. Πολύ μεγάλο. Δεν είναι τώρα που πάρα είναι... πολύ μεγάλο. Όλη η κριτική, εμένα δεν με ξέρανε από την εκπομπή, γράφανε τα καλύτερα λόγια. Λοιπόν, πάμε τώρα στο... ντοκιμαντέρ Σοφία Βέμπο, 50 χρόνια, την Τρίτη το βράδυ στο ένα Κεντρικής Ελλάδας. Χρήστος Ζημιανίδης. Πάμε τώρα στο έπος ενός λαού, που θα το δούμε...
το βράδυ της Τετάρτης, ανήμερα της 28ης Οκτωβρίου, Χρήστο. Το έπος ενός λαού. Το πιο δύσκολο ντοκιματέρ, Γιώργο. Ήταν και το πρώτο ντοκιματέρ που έκανα σαν σκηνοθέτης και προβλήθηκε. Πάλι Παρασκευή πρωί, είδες, σου λέω, αυτές οι Παρασκευές ήταν δύσκολες για μένα. Ήταν δύσκολες, ήταν μετά την εκπομπή. Μετά την εκπομπή. Με καλεί ο Κώστας Σωσισμάνης στο γραφείο του. Απαρατά το γύρισμα που έκανε κάτι δημοτικά της Κυριακής με τον Καπαφλή, τέλος πάντων. Πάω στο γραφείο του, μου λέει η ιδιαίτερα του σε θέλει, μπαίνω μέσα. Λέει στην ιδιαίτερα του, λέει, δεν θα μας ενοχλήσει κανείς. Ούτε τηλέφωνο θα δεχτώ, όση ώρα θα μιλάμε μαζί. Παίρνοντας μέσα, άρχισε να μου λέει διάφορα πράγματα. Είναι η πρώτη φορά που θα συνεργαστώ με έναν καινούριο σκηνοθέτη, με έναν πολύ καλό συγγραφέα, με έναν σκηνοθέτη που προτιμάει να βάζει τα ονόματα των συνεργατών του και όχι το δικό του, με έναν συγγραφέα που γράφει και έξω σε περιοδικά και μου αρέσουν αυτά που γράφει, με ψευδόνυμο. Λέω, τι θέλει ακριβώς να μου πει τώρα. Και κάποια στιγμή μου σκάει το παραμύθι. Θέλω να συνεργαστούμε, μου λέει, και σκέφτομαι να κάνουμε μία εκπομπή, ένα ντοκιματέρ για την 28η Οκτωβρίου. Πολύ δύσκολα τα πράγματα. Εγώ δεν είχα ασχοληθεί με ιστορικά ντοκιματέρ. Ήθελα μεν να ασχοληθώ κάποια στιγμή, αλλά δεν ήθελα. Δεν είχα το χρόνο με την εκπομπή. Πότε έγινε αυτό, Χριστό? Αυτό έγινε το 1975, το Μάιο. Το Μάιο. Μου λέει, θέλω να κάνουμε κάτι το οποίο θα είναι καλό, αλλά τα κείμενα θα τα γράψεις εσύ. Ο Κώστας Σωσισμάνης, χωρίς να το ξέρω εγώ, είχε επαφή με το Μίμη τον Τραϊφόρο. Και είχε πάρει τις πληροφορίες από τον Τραϊφόρο για τα δικά σου κείμενα. Ακριβώς. Με την αφορμή την πρώτη συνεργασία. Ακριβώς. Μετά, κοίταξε, εγώ στην ΕΝΕΔ ήμουν και πτυχιούχος. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν, είχα το δίπλωμα και σου λέει, κάπου το εμπιστεύομαι αυτόν τον άνθρωπο. Μου λέει, αφού μου μιλήσαμε περίπου καμία ώρα το τι ακριβώς θα φτιάξουμε, μου λέει, πες μου ένα τίτλο για τον ντοκιματέρ. Του λέω, εγώ μπορώ, λέω, προσωρινά, αυτή τη στιγμή να σας το πω μόνο ένα τίτλο. Μου λέει, ποιο, το έπος ενός λαού. Και σηκώνεται πάνω και αρχίζει και μου λέει, μα ξέρεις, μου λέει, τι βάρης τίτλος είναι αυτός. Ξέρεις, μου λέει, αυτές οι τρεις λέξεις τι φέρνουν πίσω. Μπορεί να το διανοηθείς, εγώ λέω, τελεπατία. Το άρεσε πάρα πολύ. Μου λέει, να το σημειώσω να μην το ξεχάσουμε. Του λέω, δεν το ξεχνάμε. Αν πετύχει, μου λέει, αυτό το ντοκιματέρ, εγώ μπορούμε να κάνουμε, μου λέει, κι άλλα ντοκιματέρ. Μου λέει, μπορούμε να κάνουμε και τα Δεκεμβριανά, να κάνουμε το Σημεωρωτοπόλεμο, που εγώ ποτέ δεν τον είπα Σημεωρωτοπόλεμο, τότε τον έλεγα εμφύλιο, αλλά θα μιλήσουμε γι' αυτό όταν θα έρθει η ώρα. Εκπομπή. Όταν θα προβληθεί ο Σημεωρωτοπόλεμος, ο εμφύλιος, μπορούμε να κάνουμε, μου λέει, κι άλλα. Μπορείς να δώσεις ένα γενικό τίτλο. Του λέω, ναι. Μου λέει, ποιο? Τα μεγάλα γεγονότα που σημάδεψαν την ιστορία του τόπου μας. Εκεί τρελάθηκε. Σήκω και φύγε, μου λέει, δεν με τρελάνεις εσύ. Και άρχισε να γράψει τα κείμενα. Εγώ, Γιώργο, μπήκα στα δύσκολα. Την Παρασκευή το απόγευμα φεύγω και έρχομαι στη Λίδα. Αυτή η Παρασκευή. Αυτή η Παρασκευή, Γιώργο, ήταν πολύ δύσκολη. Έρχομαι στη Λίδα την Παρασκευή το βράδυ. Στη Στυλίδα ζούσε ο πατέρας μου και η μητέρα μου. Ο πατέρας μου είχε πάρει μέσα στον πόλεμο. Ήρθα να μιλήσω και να πάρει ορισμένα στοιχεία από αυτόν. Αλλά εκείνο με ενδιέφερε περισσότερο ήταν ότι όταν ήμουν εγώ στο γυμνάσιο και στο δημοτικό, ο πατέρας μου αγόραζε κάτι τεύχη του Τσόρτσιλτ από μνημονεύματα και τα είχε φτιάξει βιβλία. Τα βιβλία. Μίλησα με τον πατέρα μου όλο το Σάββατο. Αχ, αυτή η επανάσταση. Μιλάω με τον πατέρα μου ακριβώς. Όλο το Σάββατο. Πριν φύγω, αυστηρός κριτής ο πατέρας μου και τις εκπομπές, μου λέει, άκουσε, Χρήστο, αν γράψεις ένα βιβλίο για την 28η Οκτωβρίου, θα το αγοράσουν 5-10.000 άτομα. Θα διαμορφώσουν γνώμη αυτή. Αυτό που πάει να κάνεις στην τηλεόραση είναι πάρα πολύ δύσκολο και θα διαμορφώσεις τη συνείδηση ενός λαού. Όλου του ελληνικού λαού, όσοι το δούνε. Όσοι δούνε. Εγώ αυτό ακριβώς που είπε ο πατέρας μου το είχα βάλει μέσα μου. Παίρνω τα βιβλία. Το βάρος δηλαδή, ουσιαστικά, ναι. Έτσι. Παίρνω τα βιβλία, έρχομαι Αθήνα. Πάω τώρα, αγοράζω. Ρούσος, Φωτιάδης, ιστορία του ελληνικού έθνους. Άρχισα να διαβάζω. Έτσι όπως πρέπει. Το πρόβλημα, Γιώργο, το πρόβλημα ποιο ήταν? Ότι ο καθένας από τους συγγραφείς, όπου πίστευε, δηλαδή ένας που ήταν αριστερός, άλλος δεξιός, έτσι όπως ήθελε αυτός. Το παρουσίαζε όπως ήθελε αυτός. Εγώ έπρεπε τώρα από όλο αυτό το πράγμα να βγάζω μια περίληψη. Έβγαλε μια περίληψη, σιγά σιγά άρχισε να γράφω τα κείμενα. Αυτό το ντοκιματέρ ξεκίνησε, γίνεται.
παίρνουμε όλα τα ντοκουμέντα τα οποία υπήρχαν από την Προεδρία της Κυβέρνησης, από την ΕΝΕΔ, από τη Γερμανική τηλεόραση, από την Ιταλική τηλεόραση. Και να σου πω, ήμουν και ο πρώτος που σε όλα τα ντοκιματέρα εγώ ευχαριστούσα όλες τις πηγές. Την εποχή εκείνη δεν το έκανε κανείς. Φαίνεται και στους τίτλους. Ποτέ δεν το έκανε, Γιώργο μου. Και εφόσον φτάνουμε για το... με τον Γκράτση στις 3 η ώρα το πρωί, τι έγινε στο σπίτι του Μεταξά. Και υπήρχε και ένα κοινό μεταξύ 3 και 6. Κάναμε μια πολύ μεγάλη σύσκεψη με τον Κώστα το Σισμάνη, με τον διοικητή της ΕΝΕΔ και με δύο αξιωματικούς από, από τη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού. Τι με απασχολούσε? Με απασχολούσε το όχι. Ποιος το είπε, Γιώργο? Το είπε ο Μεταξάς ή το είπε ο ελληνικός λαός? Εγώ που είχα διαβάσει, βάζω όλα τα γεγονότα. Στον ντοκιματέρ θα τα δεις. Είναι όλο το μήνυμα αυτό του Γκράτση. Το διαβάζουμε από την αρχή μέχρι το τέλος. Τις κινήσεις που έκανε ο Μεταξάς μέχρι τις 6 η ώρα και την επιστράτευση μετά από τις 6.30 η ώρα που έκανε γενική επιστράτευση, αλλά βασικά είχε καλέσει μόνο δύο κλάσεις για μένα. Το όχι εκεί το είπε ο Μεταξάς. Συγχρόνως όμως, μετά τις 6 η ώρα το πρωί, 7 η ώρα, 8 η ώρα, όταν ξεκίνησαν οι επιχειρήσεις απάνω στην Αλβανία, από τις 5.30 που ξεκίνησαν, αναφέρω εγώ στα κείμενα, σύσσωμος ο ελληνικός λαός είπε ένα δεύτερο όχι και συντάχτηκε μαζί με την κυβέρνηση. Προβάλλεται το ντοκιματέρ. Και αρχίζουμε, Γιώργο μου. Την Παρασκευή πάλι. Όχι. Αλλά ήταν Παρασκευή τώρα. Όχι, δεν ήταν Παρασκευή. Προβάλλεται Σάββατο βράδυ μετά Σάββατο το δελτίο βράδυ. Ειδήσεων. Και έτυχε να είμαι και εγώ υπηρεσία εκεί. Έρχεται 10 η ώρα. Ή έγιναν επί τόπου όλα τώρα. Τώρα ξεκινάμε τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα οι εφημερίδες που υπόκεινταν, να το πούμε. Ζημιανίδης στο γραφείο. Όχι, θα σου πω εκεί. Γράφανε καταπληκτικό το ντοκιματέρ. Το κέντρο και το αριστερές εφημερίδες γράφανε ότι ο Ζημιανίτης ημνεί την 4η Αυγούστου, ημνεί το Μεταξά. Δεν είπε το όχι ο Μεταξάς, το είπε ο ελληνικός λαός. Με καλούν στο γραφείο τη Δευτέρα ο Σισμάνης. Μου λέει, δεν θα σε απογοητεύσω, άσε να γράφουν ό,τι θέλουν. Ό,τι ακριβώς θέλουν. Η ιστορία είναι αυτή που είπαμε, γιατί εγώ μου λέει αν δεν την είχα, ας το πούμε, ψάξει καλά, δεν θα σπικάριζα. Πάμε τώρα στα περιοδικά. Τα περιοδικά με ξεσκονίζανε. Τι έγραφαν? Τέλος πάντων, πούμε τι γράφανε. Σου είπα τι περίπου γράφανε, έτσι. Δεν έδωσα σημασία. Και με καλεί ένα πρωινό Τσαλδάρης. Ο Τσαλδάρης ήταν, Τετάρτη ή Πέμπτη νομίζω ήταν, να πάω στο γραφείο του, ήταν υπουργός Προεδρίας Κυβερνήσεως. Να πάω το πρωί περίπου γύρω στις 10 η ώρα. Λέω θα πάω. Παίρνω και τα κείμενα μαζί μου. Κάτι λέω θα συμβεί τώρα, κάτι έχει γίνει. Απέξαν κάποιοι δημοσιογράφοι, καμιά δεκαριά δημοσιογράφοι. Εγώ, άνετος όπως ήμουνα, έχω πάρει και την Μαρία μαζί μου, το ήμουν αρεβωνιασμένος και θα παντρευόμουν τέλος του έτους. Και πάμε, αγκαλιά, βγαίνω και απέξω, με βλέπουν αυτοί. Μου λέει πάτε να υποβάλλετε την παρέτησή σας. Λέω Μαρία, εγώ δεν σου μίλησα, περίμενα εδώ, δεν θα πεις τίποτα. Πάω επάνω, στα 10 λεπτά έχω τελειώσει. Ανέβηκα επάνω, μίλησα με τον Τσαλδάρη. Ο Τσαλδάρης δεν τον ενδιέφερε το όχι. Τι ακριβώς ήταν. Τον ενδιέφερε ένα δημοσίευμα το οποίο έλεγε ότι εγώ έχω μία κλίκα μέσα στην Προεδρία της Κυβερνήσεως πίσω από την πλάτη του Υπουργού και παίρνω όλα τα ντοκουμέντα. Ναι. Πράγματι, εγώ πήρα ντοκουμέντα από εκεί μέσα. Όταν όμως εξήγησα στον Υπουργό πώς τα πήρα εγώ νόμιμα. Και όταν άνοιγα εγώ τα κουτιά και τα πετούσαμε κάτω γιατί μύριζαν μούχλα και διαλύονταν το φιλμ, καθόμασταν Γιώργο η ομάδα η δική μου, αιωνία τους η μνήμη όλοι τους, γιατί εγώ ζω τώρα μόνο, όλοι τους, εντάξει, καθόμασταν νύχτα και κολούσαμε για να υπάρχουν αυτά που υπάρχουν σήμερα. Αυτά που υπάρχουν σήμερα, τα ντοκουμέντα που υπάρχουν σήμερα. Στην Προεδρία της Κυβερνήσεως υπάρχουν από μένα, από τη δική μου ομάδα. Έτσι. Του εξήγησα του Τσαλδάρη. Και μου λέει: σε ευχαριστώ για τις εξηγήσεις. Άλλωστε λέω: γιατί λέω να κάνω κλίκα? Παίρνω από την ΕΝΕΔ, από οπουδήποτε. Δεν μου είπε τίποτα άλλο. Δεν μου είπε τίποτα απολύτως. Κατεβαίνω κάτω και τι μου λένε? Υπέβαλε την παρέτησή σου πάλι. Τα κοράκια. Ναι. Λέω, να έχετε υπόψη σας, λέω ότι ο υπουργός δεν μπορεί να υποβάλει παρέτηση, λέω, στον υπουργό, γιατί λέω, δεν υπάγομαι στην Προεδρία της Κυβερνήσεως, εγώ υπάγομαι, λέω, στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης.
Τέλος πάντων, άρχισαν να μου λένε, το έχει το είπε ο ελληνικός λαός και έχετε διαμορφώσει και είστε φασίστας, είστε μεταξικός, πώς τα λέγανε κλπ. Βουτάγω τη Μαρία αγκαλιά, της δίνω ένα φίλμα να φύγουμε. Φεύγουμε, αυτοί έρχονταν από πίσω. Εγώ δεν είχα σημασία. Μετά από αυτό το επεισόδιο, την άλλη εβδομάδα, με καλεί ο Αβέροφ. Ο Αβέροφ όμως με κάλεσε για άλλο πράγμα. Το 76 ο Παπανδρέου, ή το 77 δεν θυμάμαι, εξαιτίας του ντοκιματέρ, ζήτησε από την κυβέρνηση να το απαντήσουν ποιος είπε το όχι. Ή ο μεταξύς ελληνικός λαός. Φτάσαν στη Βουλή. Πήγα στον Αβέροφ, το είχα και τα κείμενα μαζί, τα είδε τα κείμενα, τα κράτησα και όλα, μου λέει θα τα κρατήσω και θα σας επιστρέψω αργότερα. Στη Βουλή μέσα ο Αβέροφ είπε, ναι, δεν υπήρχε γενοβουλευτισμός, κύριε Παπανδρέου. Άρα επομένως το όχι, κάποιος το είπε. Το είπε ο Μεταξάς σαν πρωθυπουργός και ο ελληνικός λαός ακολούθησε πίσω. Δεν ήταν τίποτα δύσκολο. Αυτό που έλεγα εγώ. Εσείς όμως αυτό που σου λέω Γιώργο είναι στα κείμενα. Αν τα παρακολουθήσετε, είναι πάρα πολύ, πώς να το πούμε, τακτοποιημένα που δεν τα αμφισβητεί κανείς. Εσείς όμως ο ελληνικός λαός τάχτηκε. Είμαστε όμως και ένα βράδυ, Κυριακή απόγευμα, σε μια συναισθίαση που είχε γίνει για μια δεξίωση της Δαμίγουνα για την εκπομπή. Δεν ξέρω, κάτι βραβεύσεις της κάνανε, το θυμάμαι καλά, γιατί εγώ δεν έδινα σημασία και μου είπε να πάω. Και έχω πάει κι εγώ, πήγα εκεί και μιλούσα με κάποιους δημοσιογράφους και ήταν και ένας-δύο καθηγητές πανεπιστημίου και έρχεται μια δημοσιογράφος από τα Νέα, η οποία με είχε περάσει πάρα πολύ όμορφα. Εντάξει, δηλαδή όχι αυτά που έλεγε, είχε το, εντάξει, το δικό του σκεπτικό. Και όταν με συστήσανε και της έδωσα το χέρι, της λέω σας ευχαριστώ πάρα πολύ κυρία μου για όλα τα όμορφα κοπλιμέντα που γράφετε καθημερινά στην εφημερίδα σας. Εκεί πάγωσα Γιώργο. Λοιπόν, τις λεπτομέρειες. Πάμε, πρόσεξέ με. Ναι. Όλο αυτό όμως το ντοκιματέρ δεν το αμφισβήτησε κανείς για τα κείμενα. Βέβαια. Κανένας για τα κείμενα. Αυτό ήταν για μένα και ήταν η πρώτη δουλειά. Αποδεικνύεται ιστορικά αυτό, Χριστό. Μπράβο. Εντάξει, λοιπόν, τότε. Τώρα όμως, Γιώργο, αυτό το ντοκιματέρ μπορεί να γίνει. Όχι. Το ντοκιματέρ αυτό, το έπος ενός λαού, έγινε τότε. Ήταν το πρώτο. Ξαναγίναν κάποια άλλα αργότερα. Κανείς δεν είχε τότε, ας το πούμε, τα κότσια να αναφέρει τα πραγματικά γεγονότα. Εγώ που ήμουν στο πολύ νεαρό παιδί. Εντάξει. Τα επαναστάτης όπως λες εσύ. Λοιπόν, το έπος ενός λαού το βράδυ της Τετάρτης, ανήμερα 28 Οκτωβρίου, θα το δούμε. Έχουμε και μια έκπληξη. Πριν το δελτίο λοιπόν, την 28 Οκτωβρίου, έχουμε το επόμενο, το καινούργιο. Χίτλερ, σχέδιο Μαρίτα. Τι ήταν αυτό, Χριστό? Κοίταξε Γιώργο, όλοι οι τίτλοι που υπάρχουν στα δικά μου ντοκιματέρ είναι λίγο περίεργοι. Εγώ γνώριζα ότι μετά από μένα θα φτιάξουν και κάποιοι άλλοι ντοκιματέρ. Έτσι. Θα ακολουθήσουν. Θα έγραφε παραδείγματος χάρη η εισβολή των Γερμανών στην Ελλάδα. Έτσι, εγώ, επειδή ήθελα να είμαι πρωτότυπος για πολλά χρόνια, τι έγραφα? Χίτλερ, σχέδιο Μαρίτα, εισβολή των Γερμανών, καταστρέψτε την Ελλάδα. Εισβολή στα Βαλκάνια. Εισβολή στα Βαλκάνια. Παραδείγματος χάρη για το Πολυτεχνείο. Όλοι φτιάξαν μετά από μένα για το Πολυτεχνείο. Εντάξει, εγώ τι έγραφα? Πολυτεχνείο, 1973. Μαρτυράς, θα ξαναρθείς εδώ. Πρέπει να πούμε για το Πολυτεχνείο άλλα πράγματα. Λοιπόν. Τώρα θέλω να μας πεις για λίγο, γιατί έχει περάσει, ναι. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Λοιπόν, τι λέει Μαρίτα, αυτό το καινούργιο λοιπόν? Το σχέδιο, αυτό το ντοκιματέρ έγινε όταν είχαμε μια συνάντηση με τον Καραμαλή, που το είχα πει του Γέρου του Καραμαλή τότε, γιατί έκανε παράπονο σε μένα ότι δεν κάνω τίποτα για πάνω για τη Βόρεια Ελλάδα και κάνω μόνο για την Κεντρική Ελλάδα, Πελοπόννησο, Κρήτη κλπ. Και του είχα πει ότι εγώ θα φτιάξω, του λέω, ντοκιματέρ, την εισβολή των Γερμανών στην Ελλάδα, χωρίς διαλόγους. Και τρελάθηκε. Και του λέω, γιατί κάνετε λογοκρισία? Από εκεί και πέρα, με τον Τάκη τον Λαμπρία, του ζήτησε τον λόγο, είπε ο Τάκης ο Λαμπρίας, ξέρεις, λέει, εντάξει ρε Κώστα, λέει, εγώ έδωσα τους στρατηγούς μια εντολή, αυτά ότι δεν καταλαβαίνουν. Αυτά τα είπε στον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Ναι. Τα έχουμε συζητήσει και όλα αυτά, Γιώργο μου. Και τα ξανασυζητήσουμε στον γέρο Κωνσταντίνο. Ναι. Κοίταξε, άλλοι άνθρωποι, έτσι. Άλλοι άνθρωποι αυτοί. Και ξεκινάω και κάνω τον ντοκιματέρ αυτό. Αυτό το ντοκιματέρ ήταν πολύ δύσκολο. Σαν το έπος ενός λαού. Ξεκινάμε, έπρεπε να αναλύσουμε την εισβολή στην Ελλάδα και πώς έγινε αυτή. Αναλύουμε τα γεγονότα
στην Αλβανία, ξεκινάμε από την Αλβανία, αναλύουμε τα γεγονότα, το Μεταξά που έχει πεθάνει και ξεκινάει κανονικά το ντοκιματέρ μετά το θάνατο του Μεταξά, όταν έλαβε ο Κοριζής. Και φτάνει μέχρι και τη μάχη της Κρήτης. Εξηγούμε ακόμα και για την πτώση της Γιουγκοσλαβίας και όλα αυτά τα πράγματα. Όμως, συγγνώμη, όταν προβλήθηκε αυτό το ντοκιματέρ, αυτό πήρε καλές κριτικές. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Τα κείμενα αρέσανε σε όλους. Ήταν αντικειμενικότατα. Πολύ αντικειμενικά. Αν δηλαδή. Τους είχες κάνει προπόνηση από τα προηγούμενα. Δεν ξέρω. Και δεν έφεραν πολλές αντιρρήσεις στα επόμενα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, κοίταξε Γιώργο, αυτά τα ντοκιματέρ τα οποία γίνανε δεν θα ξαναγίνουν. Όποιος προσπαθήσει σήμερα, αν μου πεις να τα φτιάξω, δεν μπορώ να τα φτιάξω. Τότε γίνανε με μεράκι, γίνανε με ξενύχτη, γίνανε με αγωνία, γίνανε με πάρα πολλά και πράγματα. Με πάθος για και καλή δουλειά. Και με πάθος για καλή δουλειά. Φτιάξανε όλοι μετά από μένα. Εμένα είναι τα πρώτα αυτά. Δεν είχαν ξαναφτιαχτεί τέτοια ντοκιματέρ. Λοιπόν, επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια και επειδή εσύ είσαι καλός φίλος, είσαι εξαιρετικός στη δουλειά σου ως σκηνοθέτης, ως σεναριογράφος και όλα αυτά, εσύ μπορεί να μην θες να πεις. Άσε, θα λέω εγώ τώρα. Λοιπόν, είμαστε ήδη 25 λεπτά στον αέρα. Σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ ουσιαστικά για την παρουσίαση της εκπληκτικής αυτής ιστορικής δουλειάς, τα ντοκουμέντα αυτά, τα ντοκιμαντέρ αυτά. Επαναλαμβάνω λοιπόν, έχουμε Σοφία Βέμπο 50 χρόνια την Τετάρτη το βράδυ, έχουμε το έπος ενός λαού, την Τρίτη το βράδυ Σοφία Βέμπο, την Τετάρτη το βράδυ έχουμε το έπος ενός λαού και την Τετάρτη επίσης το απόγευμα πριν το δελτίο ειδήσεων, Χίτλερ σχέδιο Μαρίτα, καταστρέψτε την Ελλάδα, εισβολή στα Βαλκάνια 6 Τετάρτου 1941. Χρήστος Ζημιανίτης. Χρήστος, ευχαριστώ πάρα φίλε, πολύ. Μισό λεπτό. Βεβαίως. Πρέπει κάποια στιγμή να ευχαριστήσω και την ομάδα. Βεβαίως. Αυτή η ομάδα η καταπληκτική που είχα ήταν μεγαλύτερη από μένα σε ηλικία και πρέπει να πω με όλη την ειλικρίνεια της ψυχής μου, αιωνία τους η μνήμη. Χρήστος, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Εγώ σε ευχαριστώ Γιώργο. Και θα τα πούμε. Βεβαίως. Πάρα λοιπόν, πολύ σύντομα. Να είσαι καλά. Και θα σου πω περισσότερα να πράγματα. Να είσαι καλά και θα τα λέμε. Όχι, θα τα πούμε, θα τα λέμε. Συνεχώς θα τα λέμε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από το ΕΝΑ Κεντρικής Ελλάδας. Μείνετε κοντά μας με τη συνέχεια του προγραμματός μας από όλους όσοι εργάστηκαν για τη δική σας ενημέρωση. Καλό σας βράδυ.